φανταστική έρευνα για την χλωρίδα του νησιού, μου έχει πει κάτι πράγματα και έχω πάθει. Πρέπει να φυλαχτούν. Οι φρυγανότοποι, ξέρετε τι κρύβουν, τι πλούτο κρύβουν, τι φυτά υπάρχουν αρωματικά, τι ζώα, τι σαβράκια, τι έντομα που είναι ωφέλιμα για τον κύκλο ζωής, έτσι. Κρύβονται και βρίσκουμε καταφύγιο και τροφή σε αυτά. Το ανάγλυφο της Κύθνου είναι χαμηλότερο από ό,τι θα περίμενε κανείς για το μέγεθός της. Στην ουσία είναι ένα παιδινό, σε εισαγωγικά έτσι, νησί που εύκολα θα το διέσχιζαν οι κάτοικοι του τότε. Οι πολλοί κόλποι και κολπίσκοι με αμμώδεις παραλίες έκαναν εύκολη την προσεγιάλωση για τα σκάφη της εποχής. Η θέση της είναι ιδιαίτερα ευνοϊκή, μια και είναι αυτή στη γραμμή των νησιών που προμηθεύουν τις πρώτες ύλες. Ο Ψιανός από τη Μήλο, Μόλιβδος και Άργυρος από τη Σύφνο και φυσικά Χαλκός από την Κύθνο. Η Κύθνος αναγορεύτηκε σε σημαντικότατο κόμβο για το εύρος του εκμεταλλεύσιμου μεταλλεύματος. Αυτή η πλήρης αντίθεση με τις ανατολικές Κυκλάδες διαμόρφωσε μια αντίληψη Ελντοράντο, το λέω ξανά, στον οικιακό κόσμο για την Κύθνο. Στους οικισμούς που ερευνήσαμε υπάρχουν άφθονα φράσματα αποθηκευτικών αγίων πίθων που χρησιμοποιούνται για τη φυσική αποθήκευση του πλεονάσματος για την αντιμετώπιση γεωργικών καταστροφών. Σε ένα τόσο ευμετάβλητο περιβάλλον όπως το κυκλαδικό. Πολύ μικροί διάσπαρτοι οικισμοί και οι καταστάσεις που αξιοποιούν όλα τα πλεονεκτήματα του χώρου, που επικοινωνούν μεταξύ τους με ένα δίκτυο ανταλλαγών, επιγαμιών, συγγενικών και φιλικών και εμπορικών σχέσεων. Πέρα από τη φυσική αποθήκευση, εφάρμοζαν και την κοινωνική αποθήκευση. Μια κοινωνία σχετικής ισότητας. Εδώ θα θέλαμε να αναφερθούμε στο τείχος, είναι οι οικισμοί που βρέθηκαν κατά την επιφανειακή έρευνα που πραγματοποιήσαμε σε αυτό το σύντομο μερικών εβδομάδων διάστημα διαμονής μας εδώ. Βρίσκεται στη θέση Σκάρπα, είναι ένας λόφος πριν το Κακόβολο. Διακρίνει κάτω σειρά των μεγάλυθων. Αυτά πάνω είναι πρόσθετα, είναι ξερολιθιά. Αυτά, ναι, το λέιζερ, ναι. Έχω μια μέσα αυτά, μια αυτή. Λοιπόν, αυτά εδώ, αυτοί οι μεγάλυθοι που συνεχίζονται σε μια σημαντική, έτσι, σε ένα σημαντικό μήκος, καμιά 30-40 μέτρα, είναι ένα υπόλοιμα τείχους παρόμοιο έχει βρεθεί στη Φυλακοπή, στο ακροτήριο, στο Βριόκαστρο, στην Τίνο και στα Λαμέρη. Είναι λοιπόν μια βάση, έτσι, η πρώτη σειρά, γιατί οι άλλες σπάσανε, τις κάνανε κομμάτια για να τις χρησιμοποιήσουν για ξερολιθίες, εμπόδισαν τα ζώα να τις κάνουν να περάσουν, έτσι, ενός οικισμού που ήταν οχυρωμένος και κατοικείτο την πρωτοκυκλαδική εποχή, αυτή που την εποχή που αναφέρουμε, την εποχή των σκουριών, έτσι, να μην σας βλέπουμε, να σας μπερδεύουμε με ημερομηνίες. Λοιπόν, πέρα λοιπόν από τη φυσική αποθήκευση, εφάρμοζαν οι οικισμοί αυτοί και την κοινωνική αποθήκευση. Μια κοινωνία σχετικής ισότητας. Η αναδιανομή εφαρμοζόταν όχι από ένα κέντρο, αυτό θα βγει αργότερα στην Μινωική Κρήτη, δεν υπήρχε ένα κέντρο διανομής των αποθεμάτων, αλλά όχι από ένα κέντρο, συγγνώμη, αλλά από ένα δίκτυο. Δώσε μου όταν έχω ανάγκη, να σου δώσω όταν έχεις ανάγκη εσύ. Το μέγεθος των οικισμών γενικά ήταν μικρό. Η εικόνα από τη διασπορά της κεραμικής δείχνει αγρικίες που αποτελούνται από 1-2 νοικοκυριά, δηλαδή 5-10 κατοίκους, και μικρά χωριά μέχρι 10 νοικοκυριά, δηλαδή 11 με 50 κατοίκους. Αυτό η μια άλλη εγκατάσταση που ανιχνεύσαμε είναι στη Φυκιάδα και είναι ένα βραχοσκέπαστρο, είναι αυτά που στο τέλος θα προτείνω να ερευνηθούν μαζί με τη Σπηλολογική Εταιρεία, αμπρί λέγονται στη γλώσσα των αρχαιολόγων, που το αξιοποιούσαν τότε και το αξιοποιούν και τώρα οι τσοπάνιδες, οι βοσκοί. Τι κάνουνε, φτιάχνουν την ξερολιθιά, απλό. Και έχουν ένα χώρο, ένα μαντρί. Στο χωράφι γύρω-γύρω βρέθηκαν θράβασματα από πίθους, πάλι και από κεραμική και από αγία διατροφής, που χρησιμοποιείται διατροφή, της ίδιας εποχής. Δηλαδή πάλι της πρώιμης χαλκοκρατίας, εποχής σκουριών. Χωριά με πάνω από 10 νοικοκυριά, δηλαδή 51-300 συν κατοίκους, δεν έχουμε διαπιστώσει. Αλλά πιστεύουμε πως επειδή μέχρι σήμερα η έρευνα είναι ανεπαρκής, κάπου πρέπει να υπάρχουν τέτοιοι οικισμοί. Οι περισσότερες από αυτές τις κοινότητες θα μπορούσαν άνετα να στήριξουν τη διατροφή τους σε μικρές εκτάσεις καλλιεργήσιμης γης. Οι έρευνες έχουν δείξει ότι μια μικρή κοινότητα 1-2 οικογενειών θα μπορούσε να εξασφαλίσει τα προσωζήν με την καλλιέργεια 30 έως 60 στρεμμάτων, ενώ ακόμα και ένα μεγάλο χωριό θα χρειαζόταν μόνο μερικά τετραγωνικά χιλιόμετρα.
Εδώ αναφορόμαστε σε καλλιέργεια με σκαλιστήρι. Δεν έχουμε ακόμα ζώα βόδια να οργώνουν, δεν έχουμε άλογα, έτσι δεν έχουμε ζώα που να βοηθούν στο όργωμα. Έχουμε σκαλιστήρι που σκάβουμε, μπαίνει ο σπόρος μέσα, έτσι επίπονοι, γι' αυτό και χρειαζόντουσαν τέτοιες εκτάσεις. Εδώ λοιπόν έχουμε πάλι το κτηνοτροφικό οικισμό της Φυκιάδας και πώς φαίνεται από πάνω, έτσι, ο κόλπος της κολόνας, της απόκρουσης, συγγνώμη, εντάξει, μπερδεύομαι λίγο. Λοιπόν, όλοι οι οικισμοί θα παρατηρήσετε ότι έχουν ορατότητα, δηλαδή ήταν μια εποχή ανάστατη, με επιδρομές, υπήρχαν προβλήματα, δηλαδή ένας οικισμός μπορεί να φτάνει στο σημείο, όχι μπορεί, έφτανε στο σημείο όταν μια αρρώστια, η έλλειψη τροφής, τον απειλούσε και δεν του έδινε ο διπλανός οικισμός να αναγκαστεί να αρπάξει, έτσι. Ο αγώνας για επιβίωση ήταν τότε σκληρός. Οι περισσότερες από αυτές τις κοινότητες θα μπορούσαν άνοιχτα να στηρίξουν, έτσι, τη διατροφή τους σε μικρές εκτάσεις καλλιεργημένης γης, όπως είπαμε. Ένα μεγάλο χωριό θα μπορούσε να το αναφέρουμε αυτό πάλι, θα χρειαζόταν μια έκταση 30-60 στρεμμάτων, μερικών τετραγωνικών χιλιόμετρων. Η αναπαραγωγή των περισσότερων κοινωνιών θα στηριζόταν στην εξωγαμία. Οπότε θα υπήρχαν δεσμοί με άλλες κοινότητες μέσω γαμήλιων συγγενειών. Εδώ βλέπουμε τον οικισμό στο Καβουροχέρι, έτσι. Πριν μπορούμε να περάσουμε, Κωστή, πριν να γυρίσουμε. Μπράβο. Εδώ είναι ό,τι έχει απομείνει, ένα μικρό κομμάτι ενός οικισμού στην Κολώνα. Λοιπόν, έχει απομείνει ένα πολύ μικρό μέρος. Ο Αδαμάτιος Σάμψον διαπίστωσε νεολιθική κατοίκηση και εμείς βρήκαμε. Λέιζε. Θα μου το λέτε αυτό. Εκεί, σε αυτό το σημείο, που είναι οι επιχώσεις του οικισμού, διαπιστώθηκαν και θράψματα εποχής πάλι πρωτοκυκλαδικής, της πρώην Χαλκοκρατίας. Πάμε στην επόμενη τώρα. Λοιπόν, ο τέταρτος λοιπόν οικισμός αναγνωρίστηκε ανάμεσα στο Μαρουλά και στο Καβουροχέρι. Οικισμός κοντά στο Καβουροχέρι. Όπως πέραμε το μονοπάτι, είναι ακριβώς πάνω στην άκρη του υψώματος. Εκεί πάλι τα ίδια είδαμε, τα θράψματα κεραμικής. Η κεραμική που την αναφέρουμε συνέχεια είναι αυτό που λένε οι αρχαιολόγοι το χαρακτηριστικό απολίθωμα. Γιατί είναι κάτι που φτιάχνεται διαφορετικό κάθε εποχή. Δηλαδή, σε μια επιφανειακή έρευνα, έτσι να σας βάλω έτσι στο κλίμα αυτό της έρευνας επιφανειακής, μπορούμε να βρούμε από θράσματα ενός Αγίου νεολιθικής εποχής μέχρι το κανάτι της γιαγιάς που έσπασε πριν από 15-20 χρόνια. Κονσέρβες, οτιδήποτε. Λοιπόν, εδώ τώρα είναι η εμπειρία αυτού που κάνει την έρευνα να διαπιστώσει από την υφή, από το σχήμα, από το ταχύλος, από την κατασκευή σε ποια εποχή ανήκει. Γιατί άλλαζαν οι τεχνικές, οι κεραμικές, ή της κεραμικής στην πορεία του χρόνου. Ανοιχτή κλίβανη πριν, κλειστή μετά. Με αποτέλεσμα υπάρχει μια μαύρη γραμμή μέσα από την οξύδωση. Πού είμαστε, εδώ. Ναι, η ανάπτυξη όλο και πιο, επειδή φεύγω λίγο μπερδεύω το κείμενο, η ανάπτυξη όλο και πιο εκτεταμένων γενεαλογικών γραμμών ήταν ο συνεκτικός ιστός για τις μικρές διασπαρμένες κοινότητες. Στηριζόντουσαν πάρα πολύ στα σόγια, δηλαδή στη συγγένεια του οικισμού ενός με τον άλλο. Οι οικισμοί αυτοί θα εμφανίζονται και εξαφανίζονται και οι λόγοι είναι πολλοί. Τα δίκτυα επαφών που μετατοπίζονται, η λάθος αγροτική διαχείριση που οδήγησε στην εξάντληση της γης, δεν γνώριζαν τότε ακόμα να εφαρμόζουν πλήρως την αμυψισπορά, την αγρανάπαυση, έτσι. Οδήγησε στην εξάντληση της γης και άλλοι λόγοι, ασθένειες, σιτοδείες κλπ. Βέβαια, η μέγιστη διασπορά ελαχιστοποίησε τον κίνδυνο για το σύνολο του πληθυσμού. Όσον αφορά τον πληθυσμό του νησιού στην πρώιμη εποχή του Χαλκού, ο Cyprian Broodpan, από τον οποίο έχουμε αντιλήσει πολλά σημαντικά στοιχεία, αυθαίρετα δέχεται ένα αριθμό, προσέξτε, 3 κατοίκων ανά τετραγωνικό χιλιόμετρο. Δηλαδή γύρω στους 300 κατοίκους για όλη την Κύθνο την εποχή αυτή. Δεν θα μπορούσαν να δουλευτούν, υπάρχει μια ακολουθία. Δεν θα μπορούσαν να δουλευτούν τα χαλκορυχεία, όχι μόνο των σκουριών, που θα ήθελε 100 άτομα να δουλεύουν, να τροφοδοτούν, να φέρνουν ξύλα, να φέρνουν μετάλλημα από κάτω από τον Άγιο Γιάννη, αλλά και άλλοι σωροί από σκουριές που υπάρχουν, από Χαλκό μιλάμε, της εποχής εκείνης, της πρωτοκυκλαδικής πρώιμης Χαλκοκρατίας, από τα άλλα μέρη. Έτσι. Δέχεται λοιπόν ένα αριθμό 3 κατοίκων ανά τετραγωνικό χιλιόμετρο. Θαυμαστικό έχω βάλει. Λέω αυθαίρετα, γιατί όταν η επιφανειακή έρευνα είναι ανεπαρκής,
και 4 νέοι οικισμοί που αναφέραμε πριν ανακαλύφθηκαν από εμάς, αυτό δείχνει πόσοι ακόμα μένουν να ανακαλυφθούν. Ίσως μάλιστα και ένα μεγάλο κέντρο κατοίκησης να περιμένει να ανακαλυφθεί, όπως εκείνο στον Σκάρκο της Ήου, που κανείς δεν περίμενε την ύπαρξή του. Είναι ένας φανταστικός οικισμός. Ήος, φίλες και φίλοι, πριν από λίγα χρόνια, η κυρία Μαρθάρη ανέσκαψε αυτό το φανταστικό οικισμό, ήταν λευκή. Λέγανε μόνο, πέρασε από εκεί ο Όμηρος, πατρίδα του Ομήρου, τίποτα. Δεν υπήρχε ένα στοιχείο, έτσι. 0. Ο Κόλιν Ρένφρου, ένας μεγάλος επιστήμονας, γίγαντας της κλαδικής αρχαιολογίας, έδωσε πληθυσμό 34.000 κατοίκων, και δεν το αναφέρω επειδή αναφέρει μεγάλο πληθυσμό, αλλά όντως έχει ανοίξει δρόμους στην έρευνα. Ο Κόλιν Ρένφρου έδωσε πληθυσμό 34.000 κατοίκων για την πρώιμη χαλκοκρατία στις Κυκλάδες. Όλοι αυτοί οι αριθμοί είναι υποθετικοί. Γιατί, όπως είπαμε, η έρευνα για όλες τις Κυκλάδες είναι σε μικρότερο ή μεγαλύτερο βαθμό ανεπαρκής. Εντατική επιφανειακή έρευνα σημαίνει να μην υπάρχει ακροτήρι, πλαγιά, λόφος, κάμπος που να μην έχει ερευνηθεί. Πάντως πιστεύουμε πως η Κύθνος είχε ένα πληθυσμό σημαντικά μεγαλύτερο από αυτόν της σημερινής απογραφής του 2011. Τώρα, όσον αφορά τις μετακινήσεις, υποζύγια, γαϊδούρια, άλογα, μουλάρια, δεν υπήρχαν. Αυτά εξημερώθηκαν και εισήχθηκαν πιθανόν αργότερα. Προς το παρόν δεν έχουμε τέτοια στοιχεία. Βάζω πιθανόν γιατί μπορεί κάποια στιγμή κάτι να ανατρέψει. Μα η αρχαιολογία είναι επιστήμη των ανατροπών. Συνεχής και αδιάκοπη είναι η ανατροπή. Ο δογματισμός πρέπει να είναι τελείως ξένη λέξη στο σώμα της, ειδικά της προϊστορικής αρχαιολογίας, αλλά και της κλασικής. Ίσως στο μέλλον όμως να υπάρξουν τέτοιες μαρτυρίες. Στις Κυκλάδες, οι μετρήσεις έχουν δείξει ότι ένα άτομο μπορεί να μεταφέρει μέσα σε μια μέρα φορτίο 20-30 κιλών σε απόσταση 20 χιλιόμετρα σε ευθεία γραμμή. Ρυθμός ικανοποιητικός ώστε να μπορεί κάποιος να διασχίσει οποιοδήποτε νησί, μιλάμε για το συγκεκριμένο εδώ τώρα, σε 2 το πολύ μέρες, μέσα από το χερσαίο δίκτυο μονοπατιών που ακόμα και σήμερα τμήματά του χρησιμοποιούνται. Αλλά ακόμα και να είχαν αφιχθεί υποζύγια την εποχή που εξετάζουμε, το έδαφος δεν θα βοηθούσε ιδιαίτερα. Στις Κυκλάδες η θάλασσα και η ναυτική τεχνολογία που χάρη σε αυτήν την νησιώτη ήταν σε θέση να την διασχίζουν είναι οι σημαντικότερες παράμετροι για τις μετακινήσεις. Ακόμα και στην κλασική αρχαιότητα, τα πλοία και στην ελληνιστική και στη ρωμαϊκή, τα πλοία είναι το μέσο για τις μεταφορές. Οι δρόμοι ήταν άγριοι, αν θυμηθείτε ο Ιδίπποδα σκότωσε τον πατέρα, τον Λάιο, γιατί δεν έκανε χώρο να περάσει το άρμα κτλ. Ήταν τόσο στενοί οι δρόμοι και τόσο κακοτράχα. Τα εργαλεία στην αφίσα μας, εδώ, είναι και αυτά προϊόν δυστυχώς αρχαιοκαπηλείας, γιατί δεν έχουν πάρει εκκλησία και εκτίθεται φυσικά από αλλού στο Βρετανικό Μουσείο. Όταν ένας καρομαραγκός, τον είχα ρωτήσει, είχε δει τη φωτογραφία, είπε ότι μόνο το πριόνι του έλειπε για να φτιάξει ένα κυκλαδικό μακρύ πλοίο, τύπου κανό. Το τρυπάνι που χρησιμοποιούσαν για να περάσουν σκοινιά ή λουριά που έδαιναν το πέτσωμα, τις σανίδες